Την καλημέρα μου κυρίες και κύριοι, καλημέρα φίλες και φίλοι, νέοι και νέες της θετικής δοπαμίνης. Έχουμε φτάσει αισίως στο 13ο κεφάλαιο της αφήγησης της ιστορίας του τελευταίου Δράκου. Βρισκόμαστε στο κεφάλαιο που έχει τον τίτλο «Το βουνό Μπούμορ». Είδαμε σε προηγούμενη αφήγηση ότι η παρέα του Ρίου και της Νίνα μπόρεσε να διαφύγει από το καπηλιό, την ταβέρνα αν θέλετε του Φαλ, στο μέρος όπου θα λάβει χώρα ένας μεγάλος διαγωνισμός όσον ούπο στα επόμενα επεισόδια, το οποίο φυσικά θα το καλύψουμε και πραγματικά εκεί είναι που θα γίνει χαμός. Φυσικά όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά, κάντε like σε αυτήν την εκπομπή, να ξέρει ο αλγόριθμος τι σας αρέσει να παρακολουθείτε. Φυσικά κάντε εγγραφή στο κανάλι και χτυπήστε το καμπανάκι σας όσοι από εσάς θέλετε υπέροχη αφήγηση της ιστορίας του τελευταίου Δράκου από το παιχνίδι, ουσιαστικά την κονσόλα Breath of Fire 3 που είχε πρώτο κυκλοφορήσει στο PlayStation 1 πριν από πάρα πολλά χρόνια. Πλην όμως η αφήγηση αυτής της ιστορίας είναι κορυφαία και ο κόσμος που την έχει παρακολουθήσει από την αρχή έχει ενθουσιαστεί. Φυσικά όσοι από εσάς την έχετε χάσει θα την βρείτε σε ολόκληρη playlist στο κανάλι, όπου μπορείτε να απολαύσετε από την αρχή μέχρι και σήμερα όλα τα επεισόδια της ιστορίας του τελευταίου Δράκου. Τώρα, επειδή η εκπομπή είναι πάντοτε ζωντανή, να ξέρετε ότι έχω προσπαθήσει πλέον να βάζω και άλλες εικόνες στην αφήγηση, να μην είναι μόνο μία. Ουσιαστικά όμως θα πρέπει με κάποιον τρόπο να το προγραμματίζω ώστε η φωτογραφία να ταιριάζει πάνω κάτω με την αφήγηση περίπου ανά δίλεπτο. Να με συγχωρέσετε, είναι πάρα πολύ δύσκολο να κάνεις εκπομπή ζωντανά χρησιμοποιώντας το OBS, το πρόγραμμα, και ταυτόχρονα να κάνεις μια αφήγηση, καθώς δεν μπορείς να παίξεις με τις εικόνες όπως εσύ θέλεις. Πλην όμως πιστεύω ότι πάνω κάτω θα μπορέσω να σταθώ στο ύψος των περιστάσεων και η εικόνα που θα βλέπετε πάνω κάτω θα ανταποκρίνεται σε αυτήν της αφηγήσεως, οπότε πιστεύω ότι θα είμαστε καλά, θα είμαστε κομπλέ. Λοιπόν, ξεκινάμε με την αφήγηση, βασικά με τη συνέχεια της αφήγησης. Βρισκόμαστε στο 13ο κεφάλαιο, επαναλαμβάνω, έχουμε να πούμε ακόμα πάρα πολλά στο μέλλον, να κάνουμε πάρα πολλές εκπομπές, οπότε όπως σας είπα και πριν, κάντε όλοι εγγραφή στο κανάλι, κοινοποιήστε ελεύθερα αυτήν την εκπομπή σε όσους φίλους σας ασχολούνται με τα anime ή με τα video games και πιστεύετε ότι θα τους αρέσει να ακούσουν αυτήν την υπέροχη αφήγηση. Ωραία. Λοιπόν, τώρα, για να βάλουμε σιγά σιγά μπροστά την αφήγηση. Ξεκινάμε. Το βουνό Μπούμορ, σκηνή πρώτη. Αφού μίλησαν ο Ρίου και η Νίνα με έναν άντρα στην κορυφή ενός βουνού, ακολουθεί ο εξής διάλογος και ακούγεται η φωνή ενός άντρα. «Τι κάνετε ρε παιδιά εδώ πάνω στα βουνά έτσι?» «Λοιπόν, νυχτώνει σιγά σιγά. Ελάτε μέσα στην καλύβα να σας φιλοξενήσουμε». Μπαίνουν μέσα στην καλύβα. Νίνα: «Λοιπόν, προσπαθούμε να ξεφύγουμε από τους κακούς που μας κυνηγάνε». Απαντάει ο Μέισον. Είναι ο κύριος τον οποίον βλέπετε στις οθόνες σας, ο οποίος έχει χαρακτηριστικά την πίπα στο στόμα του. Λοιπόν, Μέισον: «Ποιος ακριβώς είναι αυτός που σας κυνηγάει, κορίτσι μου?» «Κάποιοι με το όνομα Μπάλιο και Σάντερ, κύριε». «Ναι, αυτοί είναι». «Τους ξέρετε εσείς, κύριε?» «Δεν θα ανησυχούσα για αυτούς», απάντησε ο Μέισον. «Όποιοι κι αν είναι, δεν θα έρθουν τόσο ψηλά και τόσο μακριά. Ή μήπως θα το κάνουν?» Αύριο θα χρησιμοποιήσουμε τον ανελκυστήρα και θα σας πάμε σε ένα μέρος όπου θα είστε ασφαλείς. Πρέπει να κοιμηθείτε λίγο προκειμένου να ξεκουραστείτε. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το δωμάτιο το οποίο είναι ακριβώς από δίπλα, όπως βλέπετε και χαρακτηριστικά στην πόρτα. Μετά την είσοδο στην κρεβατοκάμαρα, ακούγεται η Νίνα να λέει: «Είμαστε πραγματικά τυχεροί που βρήκαμε αυτούς τους ωραίους και καλούς ανθρώπους. Ρίου, εντάξει λοιπόν, ας πάμε να κοιμηθούμε. Τι λες?» Και στη συνέχεια απάντησε ο Ρίου: «Φυσικά, πάμε να κοιμηθούμε προκειμένου να ξεκουραστούμε, καθώς αύριο είναι μια πάρα πολύ δύσκολη ημέρα. Πλην όμως». Για να ακούσουμε. Σκηνή δεύτερη. Ρίου, είσαι ξύπνιος?» Ο Ρίου και η Νίνα προσπαθούν να ανοίξουν την πόρτα όπου κοιμήθηκαν το βράδυ,
Αλλά για κακή του τύχη η πόρτα είναι κλειδωμένη. Κάτι παίζει, κάτι γίνεται. Τι γίνεται όμως? Παράξενο, είπε η Νίνα. Αναρωτιέμαι τι να συμβαίνει. Κύριε Μέισον, ανοίξτε μας σας παρακαλώ πολύ την πόρτα. Ανοίξτε μας την πόρτα, φώναξε η Νίνα. Εν τω μεταξύ, στο δίπλα δωμάτιο μπαίνει ο φίλος του Μέισον με τον Σάντερ. Τα πήρα. Προφανώς εννοώντας τα φράγκα, τα χρήματα. Κύριε Μέισον, φωνάζει η Νίνα. Τα έχεις? Είπε ο Σάντερ. Εννοούσε τα παιδιά. Α, όχι, Ρίου. Προφανώς η Νίνα μπόρεσε και κρυφάκουσε την κουβέντα που έκαναν οι δύο άντρες με τον Σάντερ. Οι κακοί που μας κυνηγούν είναι εδώ, έχουν έρθει. Πρέπει να φύγουμε από εδώ όσο το δυνατόν πιο γρήγορα. Πρέπει να βάλουμε μπρος τον ανελκυστήρα και να ξεκουμπιστούμε το συντομότερο δυνατόν. Βγήκαν έξω και επιθεώρησαν τον πίνακα ανύψωσης. Ο πίνακας ανύψωσης φαίνεται πως χρησιμοποιεί ενέργεια χρησισμού για τροφοδοσία. Και αν θυμόσαστε καλά, το μαγικό ραβδί το οποίο έχει η Νίνα μας είχε πει σε προηγούμενη εκπομπή ότι χρησιμοποιεί ενέργεια η οποία είναι βασισμένη στην μαγεία του χρησισμού. Λοιπόν, νομίζω πως μπορούμε να το κάνουμε να δουλέψει, Ρίου, είπε η Νίνα. Μπες μέσα στον ανελκυστήρα και θα δεις. Βιάσου, μην ανησυχείς, θα είναι εντάξει, νομίζω. Σάντερ, λοιπόν, πού είναι? Ακούστηκε να λέει στους δύο εργάτες. Θα ζήσεις μια μεγάλη ευτυχισμένη ζωή, μεγάλε, είπε, μετρώντας ουσιαστικά χρήματα που παρέδωσε στον κύριο Μέισον, ο οποίος Μέισον ακούστηκε να λέει: παιδιά μου, με συγχωρείτε πολύ, απλά δεν θέλω κανένα πρόβλημα, κανένα μπλέξιμο με αυτούς εδώ τους επικίνδυνους τους τύπους. Η ενέργεια του χρησισμού είναι σαν τη μαγεία, ακούστηκε να λέει η Νίνα στον Ρίου. Αν το χτυπήσω αυτό εδώ λοιπόν με το μαγικό μου ραβδί, ίσως δουλέψει. Όταν αρχίσει να κινείται ο ανελκυστήρας θα πηδήξω κι εγώ, είπε η Νίνα στον Ρίου. Στη σκηνή εμφανίζεται ο Σάντερ που πάνω κάτω είναι αυτό που παρακολουθείτε τώρα στις οθόνες σας και βλέπετε έχει τραβήξει ο Ρίου το σπαθί του και το στρέφει εναντίον του Σάντερ. Λοιπόν, τσιράκια, ακούστηκε να λέει ο Σάντερ. Αχ, πριγκίπισσα, ορίστε, να τα μας. Θα είσαι η πρώτη. Ο Σάντερ πάει να πιάσει την Νίνα, αλλά ο Ρίου τον κόβει με το σπαθί του. Ω, είπε ο Σάντερ. Πρέπει να κινηθεί, μουρμούρισε η Νίνα. Πρέπει να κινηθεί. Θα κινηθεί. Θα δουλέψει, είμαι πάρα πολύ σίγουρη. Κινήσου, βρε αναθυματεσμένο, κινήσου. Η Νίνα ρίχνει μαγεία χρησισμού στο πάνελ, ξεκινώντας ουσιαστικά την ανύψωση. Εσύ μικρή, τώρα είμαι πολύ θυμωμένος. Τα έχω πάρει στο κρανίο. Όχ, κινείται. Αν προλάβω να πιάσω την πριγκίπισσα, είπε ο Σάντερ, τη στιγμή αυτή η Νίνα πηδάει την τελευταία πραγματικά στιγμή στο ασανσέρ και φεύγουνε μαζί με τον Ρίου. Σάντερ, δεν μπορώ να το πιστέψω. Όχι πάλι. Και στη συνέχεια ακούγεται ο διάλογος της Νίνα με τον Ρίου. Χαχαχα, φαίνεται ότι ξεφύγαμε ρε Ρίου. Ουφ, βλέπεις, σου είπα πως θα δουλέψει, σωστά. Τι, ανησυχούσες για μένα? Εγώ συγγνώμη, αλλά ξέρω ότι ακόμα και αν κάτι πήγαινε στραβά, θα έκανες κάτι για να με προστατέψεις. Ρίου, σωστά. Ο ανελκυστήρας φτάνει στην άλλη πλευρά του βουνού και τώρα να με συγχωρέσετε, πρέπει να προσπαθήσω να δώσω στο κοινό τις επόμενες φωτογραφίες, άμα μπορέσουμε, όπως είπαμε και πριν, είμαστε ζωντανά. Εδώ, εντάξει, νομίζω πως προς το παρόν θα μας καλύψει αυτή η εικόνα. Ακούγεται να μιλάει η Νίνα. Δεν ξέρω πού ακριβώς βρισκόμαστε, αλλά θα πρέπει να είμαστε εντάξει μόλις φτάσουμε έξω από το βουνό. Και μπαίνουμε στην τρίτη σκηνή όπου φτάνουν σε κάποιο αδιέξοδο. Δεν ωφελεί, είπε η Νίνα. Δεν μπορούμε να κατεβούμε κάτω από καμία μεριά. Αφού είχαν δοκιμάσει διάφορες άλλες εξόδους, έφτασαν στο σημείο αυτό. Καθώς το βουνό
ήταν από διάφορα σημεία ουσιαστικά κλειστό και έφτασαν σε αυτήν εδώ την κορυφή, όπου για άλλη μια φορά, αφού ο ανελκυστήρας γύρισε πίσω και είχε ακόμα μαγεία χρησισμού, τον πήρε και ο Σάντερ και τους έφτασε. Επιτέλους παράτατα, είπε ο Σάντερ. Δεν υπάρχει πουθενά να τρέξεις. Δεν υπάρχει καμία διεξόδος, είπε στην Νίνα. Φτάνει. Ξέχνα το αγόρι μου. Έχω τους άντρες μου που μπλοκάρουν όλα τα μονοπάτια προς τα κάτω. Δεν υπάρχει καμία απολύτως διέξοδος. Φτάνει πια. Μπορείς να δοκιμάσεις να τρέξεις, αλλά στο τέλος να ξέρεις τα πάντα παίρνουν τον δρόμο μας. Παιδιά, αντιμετωπίστε το. Αυτή είναι η ζωή. Συνηθίστε το. Πάντα κερδίζουν οι πιο σκληροί και οι πιο δυνατοί. Α, ναι, αυτό νομίζεις εσύ, του είπε η Νίνα. Έλα Ρίου, ας πηδήξουμε. Τι, θα πηδήξετε? Όχι, μην το κάνεις αυτό. Αν πεθάνει η πριγκίπισσα, ο αδερφός μου θα με σκοτώσει. Πηδάνε και γλιστράνε από τον λόφο. Ο Ρίου μεταμορφώνεται σε δράκο για να απορροφήσει την πτώση και να σώσει έτσι ξανά την πριγκίπισσα Νίνα. Και φυσικά είναι αυτή εδώ η στιγμή. Έχει προηγηθεί φυσικά η πτώση, πέφτουν ταυτόχρονα μαζί, κατρακυλάνε ουσιαστικά από την πλαγιά του λόφου. Ο Ρίου εκείνη τη στιγμή μεταμορφώνεται σε δράκο για να απορροφήσει με το σώμα του την ισχύ της πτώσης. Πέφτουνε με ασφάλεια, ο Ρίου είναι χτυπημένος και η Νίνα είναι μια χαρά. Για να συνεχίσουμε. Ακούγεται ο Σάντερ από πάνω να φωνάζει. Τι νομίζετε ότι κάνετε? Δεν μπορώ να το πιστέψω. Αυτά τα παιδιά θα με τρελάνουνε. Ακούγεται την άλλη ο Σάντερ. Τώρα την έχω κάτσει. Πραγματικά, αν το μάθει ο αδερφός μου, ο Μπάλιο, την έχω κάτσει. Στη συνέχεια η Νίνα έχει συνέλθει. Ρίου, τι να έκανα? Αν σήμαινε να με πιάσουν θα το ξανά έκανα. Αλλά τώρα κοίτα τι συνέβη με τον Ρίου. Ρίου, είσαι καλά? Ναι, είμαι καλά, είπε ο Ρίου. Ευτυχώς είσαι καλά. Σκέφτηκα, νόμιζα ότι εγώ είμαι καλά, σε ευχαριστώ πολύ. Αλλά για πες μου λίγο, γιατί έγινες δράκος και μου έκοψες την πτώση? Για να μην χτυπήσεις, της απάντησε ο Ρίου. Σε ευχαριστώ πολύ Ρίου. Δεν ξέρω πώς, αλλά κάποια μέρα, πραγματικά στο λέω, θα σου το ξεπληρώσω και θα στον τα αποδώσω. Πάμε. Δεν θέλουμε να μας ξαναπιάσουν τώρα που τα καταφέραμε και έχουμε φτάσει τόσο μακριά. Σωστά. Και κάπου εδώ είναι το σημείο όπου ο Ρίου, θα σας δείξω και την εικόνα, θα βρει αυτό εδώ στο παιχνίδι. Ουσιαστικά είναι από τις πρώτες φορές που ο Ρίου, στο παιχνίδι αναφέρεται ως Ken κάποιες φορές, ακούει τη φωνή της Brute, έτσι λέγεται στα αγγλικά, η οποία είναι κλεισμένη μέσα σε αυτό εδώ το διαμάντι που βλέπετε, αν μπορούμε να το πούμε διαμάντι ή κρίσταλο, όπου μέσα είναι και κλεισμένη και φυλακισμένη μία από τις σημαντικές ιδιότητες που θα πάρει ο Ρίου, η οποία αυτή η ιδιότητα ανήκει μόνο στους δράκους, στην δρακοφιλή. Και ουσιαστικά κάθε φορά που βρίσκει έναν τέτοιο κρίσταλο αποκτάει ακόμα περισσότερες δυνάμεις και όταν μεταμορφώνεται είναι ακόμα πιο ισχυρός. Αυτή λοιπόν είναι η δύναμη που για πρώτη φορά στο παιχνίδι, νομίζω, αναφέρεται ουσιαστικά, ίσως είναι και δεύτερη φορά, αλλά αρχίζουμε σιγά σιγά και μπαίνουμε σε βαθιά νερά, καθώς αρχίζουμε πλέον και ακούμε πιο συχνά αυτήν την λέξη, η οποία είναι η λέξη Brute. Αυτή η λέξη έχει να κάνει με τους δράκους. Ουσιαστικά πρόκειται για την μνήμη των δράκων, η οποία αποκρισταλώθηκε όταν είχε ξεκινήσει ο μαζικός αφανισμός τους από κάποιους. Κάποτε. Ποιοι ήταν αυτοί, πότε έγιναν αυτά, είναι συμβάντα τα οποία θα τα αφηγηθούμε σε επόμενα επεισόδια. Οπότε όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά, όπως πάντα θα σας υπενθυμίσω
να κάνετε like στο βίντεο αυτό, φυσικά και οι παλαιότεροι που είστε στο κανάλι. Οι νέοι να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και φυσικά το καμπανάκι σας για να σας έρχεται η ειδοποίηση για αυτήν την πραγματικά απίστευτη αφήγηση. Σας είπα πως αρχίζουμε σιγά σιγά και ακούμε ολοένα και περισσότερο την λέξη brood με 2 όμικρον στα αγγλικά, που σημαίνει ότι η αφήγηση θα αρχίσει σιγά σιγά να εστιάζεται στο τι απέγιναν οι παλαιοί δράκοι και για ποιο λόγο απέμεινε πάνω στον κόσμο ουσιαστικά σχεδόν ολομόναχος μόνο ορίου. Τι έγινε και έμεινε ολομόναχος και όλοι οι δράκοι εξαφανίστηκαν, πώς εξαφανίστηκαν, τι έγινε, για ποιο λόγο είναι αυτή η αφήγηση του τελευταίου δράκου. Πριν κλείσω, να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στη Φραντζέσκα, τη Γεωργία, τον Χρήστο, τον Αντώνη, τον Μπίλη Σταμάτη, την Ευτυχία, τη Βερόνικα και τον Αντώνη Πρέμο και τον Ιάκωβο Τσαχουρίδη που μπήκαν στο live chat και παρακολούθησαν αυτήν την εκπομπή και είπαν μία καλημέρα. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ όλους από καρδιάς. Αυτή η αφήγηση, αν σας φαίνεται τώρα ότι είναι συναρπαστική, στο μέλλον θα γίνει ακόμα πιο ωραία, θα αποκτήσει βάθος, θα αποκτήσει πιο πολύ χαρακτήρα και θα αρχίσουν να ξεδιπλώνονται οι δράκοι μπροστά στα μάτια μας. Αυτά από μένα προς το παρόν. Πολύ πιθανόν να ακολουθήσει η δεύτερη εκπομπή σήμερα το βράδυ, γύρω στις 9 με 10 η ώρα, αν όχι αύριο το πρωί, περίπου την ίδια ώρα όπως και σήμερα. Πριν κλείσω, φυσικά όπως πάντα υπενθύμηση ότι θα βγει σε λιγάκι η playlist με όλα τα βίντεο από την ιστορία του τελευταίου δράκου, για να μπορέσετε όσοι μπήκατε σήμερα πρώτη φορά να την παρακολουθήσετε από την αρχή. Αυτά από μένα, να είστε όλοι καλά. Καλή συνέχεια σε όλους. Γεια σας.